Κίνησες ψυχοθεραπεία, αλλά δεν τέριαξες με τον ψυχοθεραπευτή. Είναι απολύτως OK. Στην πραγματικότητα, το 35% των ανθρώπων εγκαταλείπουν νωρίς τη θεραπεία. Συχνά γιατί δεν ένιωσαν σύνδεση με τον θεραπευτή τους. Πολλοί απογοητεύονται όταν η πρώτη εμπειρία δεν είναι όπως περίμεναν και σταματούν εντελώς. Νομίζουν ότι δεν είναι για μένα. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια. Όπως σε κάθε σχέση, έτσι και εδώ χρειάζεται χημεία. Μάλιστα, η χημεία με τον ψυχοθεραπευτή αντιστοιχεί στο 30% της επιτυχίας θεραπείας και είναι φυσιολογικό να μην βρεθεί με την πρώτη. Μπορεί να χρειαστεί να γνωρίσεις 2 ή 3 διαφορετικούς ειδικούς μέχρι να βρεις αυτό που πραγματικά σου ταιριάζει. Και ακόμη και αν ο πρώτος θεραπευτής δεν ήταν ο κατάλληλος, δεν πήγε χαμένος ο χρόνος σου. Γιατί, πρώτον, έκανες το πρώτο βήμα. Δεύτερον, έμαθες τι σου ταιριάζει. Τρίτον, εξοικειώθηκες με τη διαδικασία και έτσι η επόμενη φορά θα σου φανεί πολύ πιο οικία. Βγάλ' το από μέσα σου. Ό,τι και αν είναι αυτό που σε απασχολεί, μην απογοητεύεσαι. Ο σωστός άνθρωπος υπάρχει και θα τον βρεις.